Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Τι κάνετε? Εγώ είμαι καλά, σε διαφορετικό background αυτή τη φορά. Το γιατί άλλαξα το background θα το δείτε στο επόμενο βίντεο, γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι. Είμαι πολύ χαρούμενη γιατί στο σημερινό βίντεο θα δούμε διάφορα πραγματάκια. Στην αρχή θα σας δείξω τις φθινοπορεινές αγορές που έκανα για το σπίτι. Στη συνέχεια θα δούμε πώς οργάνωσα το ντουλάπι του νεροχύτη στην κουζίνα. Και στο τέλος θα δούμε κάποιες μικρές αλλαγές που έχω κάνει στο μπάνιο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Οι φθινοπορεινές αγορές που θα δούμε είναι όλες από το Sinsay. Η αλήθεια είναι ότι έχω πάθει μία αιμονή με το συγκεκριμένο κατάστημα, αλλά τι να κάνουμε, μου αρέσουν πολύ τα πράγματα που έχει. Δεν τα αγόρασα όλα τα διακοσμητικά σε μία παραγγελία, νομίζω είναι 3 ή 4 διαφορετικές παραγγελίες, απλά εγώ τα συγκέντρωσα όλα για να τα δείτε μαζί. Ξεκινάμε με μία κεραμική λευκή κολοκύθα, είναι αυτή εδώ, έχει και χρυσές λεπτομέρειες, ουσιαστικά είναι ένα δοχείο που κλείνει αεροστεγός, εσωτερικά είναι κάπως έτσι, οι διαστάσεις του είναι 15 επί 17 εκατοστά. Η αλήθεια είναι ότι το αγόρασα γιατί το περίμενα πολύ μικρότερο, ήθελα να βάλω μέσα αυτό τη ζάχαρη στην κουζίνα, αλλά μου βγήκε πολύ πιο μεγάλο από ό,τι το περίμενα, αλλά δεν πειράζει. Θα το χρησιμοποιήσω στην τραπεζαρία, σκέφτομαι να βάλω ή κάποια μπισκότα ή σοκολατάκια ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων. Συνεχίζουμε με έναν κεραμικό δίσκο σε σχήμα φύλλου, είναι αυτός εδώ, λαδί χρώματος. Τον έχω γεμίσει με ποτ πουρί, σας κάνω και ένα spoiler, άρα μπορείτε να καταλάβετε ποιο θα είναι το επόμενο βίντεο. Μου άρεσε πάρα πολύ ο συγκεκριμένος δίσκος, γιατί πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ πρωτότυπο το σχήμα φύλλου που έχει. Προχωράμε σε κάποια είδη κουζίνας, πήρα 2 κεραμικές κούπες μεγάλης χωρητικότητας, είναι 420 ml, δεν θέλω όμως να τις χρησιμοποιήσω για να πίνω καφέ, τις χρειάζομαι για διακοσμητικούς λόγους. Η πρώτη κούπα είναι αυτή εδώ, γράφει Hello Autumn, γεια σου φθινόπωρο. Έχει και χρυσό χερούλι. Και η δεύτερη είναι αυτή με τα διάφορα φύλλα και τις κολοκύθες. Πραγματικά πολύ όμορφες και οι δύο. Συνεχίζουμε με μία συσκευασία με 4 κεριά. Είναι αυτή εδώ. Έχει 10 ώρες καύσης. Αγόρασα τα συγκεκριμένα κεριά γιατί έχουν 3 χρώματα, και λευκό και μπέζ και καφέ, και πιστεύω ότι θα δώσουν μια πολύ όμορφη φθινοπορεινή πινελιά στο χώρο. Για να ανανεώσω τις μαξιλαροθήκες του σαλονιού, αγόρασα 4 διαφορετικές από το Sinsay, είναι 100% βαβακερές και διαστάσεις του 45 επί 45 εκατοστά. Η πρώτη που θα σας δείξω είναι αυτή εδώ, με τις 3 κολοκύθες που γράφει Meet me and the pumpkin patch, έχουν εννοείται φερμουάρ στο κάτω μέρος. Είναι λίγο τσαλακωμένες γιατί μόλις τις έχω πλύνει, να με συγχωρέσετε. Η δεύτερη είναι αυτή που γράφει Hello Pumpkin Season, με μια τεράστια κολοκύθα στο κέντρο της. Η τρίτη είναι αυτή με τις πολλές διαφορετικές κολοκύθες και τα φύλλα, η οποία μοιάζει με το φλιτζάνι που σας είχα δείξει προηγουμένως. Και η τελευταία είναι διαφορετική από όλες, είναι αυτή με το φορτηγάκι που κουβαλάει κολοκύθες και γράφει Hello Fall. Πραγματικά μου άρεσαν πάρα πολύ συγκεκριμένες μαξιλαροθήκες και εννοείται δεν γινόταν να μην τις αγοράσω, καθώς ήταν πάρα πολύ οικονομικές, έκαναν μόνο 2,5 όχι 3 ευρώ. Συνεχίζουμε με ένα σετ κουζίνας, το οποίο αποτελείται από ένα γάντι και μία πιάστρα. Το γάντι έχει αυτές τις κολοκύθες και τα φύλλα, μια χαρά μου βγήκε, δεν είναι γιγαντιαίο όπως το καλοκαιρινό αν θυμάστε.
Και η πιάστρα είναι αυτή εδώ, την οποία έπλυνα και δυστυχώς το υλικό που είναι εσωτερικά έχει συγκεντρωθεί όλο στο κέντρο. Δηλαδή σε αυτό το σημείο δεν έχει καθόλου υλικό εσωτερικά. Εν πάση περιπτώσει αυτό δεν φαίνεται, αλλά οφείλω να σας το αναφέρω. Πάμε να δούμε πετσέτες για την κουζίνα. Αγόρασα ένα σετ με 3 πετσέτες. Είναι φτιαγμένες από 80% βαμβάκι και 20% πολυεστέρα. Η πρώτη είναι αυτή εδώ, με τις κολοκύθες και τα φύλλα. Είναι αρκετά μεγάλη όπως μπορείτε να δείτε. Βέβαια τώρα που τις έπλυνα, κάνα κάποια κομπάκια, δεν είναι τόσο καλές ποιοτικώς, αλλά δεν πειράζει γιατί ήταν αρκετά οικονομικές. Η δεύτερη είναι αυτή εδώ με τα διάφορα φύλλα. Και η τρίτη είναι μία απλή κίτρινου χρώματος. Εκτός από μαξιλαροθήκες μπορούμε να αγοράσουμε και διάφορα ψεύτικα άνθη για να ανανεώσουμε τον χώρο μας και να τον διακοσμήσουμε οικονομικά για το φθινόπωρο. Έτσι και εγώ αγόρασα 4 διαφορετικά λουλούδια από το Scentsy, τα οποία θα δείτε στη συνέχεια. Πήρα αυτό εδώ που είναι σε βιολετή, γράφει το site, απόχρωση. Γενικά τα λουλούδια του Scentsy είναι αρκετά ακριβά θεωρώ, αλλά πιστεύω ότι σε όλα τα καταστήματα τα ψεύτικα λουλούδια είναι ακριβά, δεν αποτελεί το Scentsy εξαίρεση. Αγόρασα αυτό σε ροδακινή, θα την έλεγα, απόχρωση, πολύ ωραίο. Το αγαπημένο μου είναι αυτό εδώ το κλαδί με τα πορτοκαλί φύλλα, άκρος φθινοπορεινό. Και πήρα και 2 από αυτά τα κλαδιά, εγώ θα σας δείξω το ένα. Το κλαδί αυτό που αποτελείται από φύλλα, καρπούς και κολοκύθες. Αν θέλετε να κάνετε ένα οικονομικό και πρωτότυπο δώρο σε κάποιο αγαπημένο πρόσωπό σας, αλλά και στον εαυτό σας, σας έχω μία πρόταση. Μπορείτε να αγοράσετε αυτή εδώ την κούπα French ή οποιαδήποτε κούπα. Η συγκεκριμένη κούπα που πήρα εγώ είναι των 320 ml, για ένα εσπρέσο είναι μια χαρά. Έχει πίσω και την εξής ατάκα You are the Chandler to my Monica. Βέβαια θα πάρετε μόνο μία κούπα, αυτό δεν είναι κάτι το πρωτότυπο. Θα αγοράσετε και αυτή εδώ την συσκευή, η οποία είναι USB Electric Cup Heater. Θα πείτε τώρα τι είναι αυτό εδώ το πράγμα. Είναι μία συσκευή η οποία λειτουργεί με USB, ενώνει το USB με τον υπολογιστή ή το laptop σας. Βάζετε πάνω εδώ την κούπα με το ζεστό ρόφημά σας, ανάβει εδώ το λαμπάκι φωτάκι και παραμένει το ρόφημά σας ζεστό για κάποια ώρα. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε δοκιμάσει ακόμα την συγκεκριμένη συσκευή, γιατί δεν μπορούμε να πιούμε καφέ ή σοκολάτα με τόσο ζέστη που κάνει έξω, αλλά πιστεύω ότι τη δουλειά θα την κάνει. Η συσκευή αυτή την έχω δει να την έχει και το Jumbo και μάλιστα στην ίδια τιμή με το Scentsy, κοστίζει 7 ευρώ. Οπότε αν θέλετε να την αγοράσετε από το Scentsy μπορείτε να την αγοράσετε από το Jumbo. Οι τελευταίες αγορές που έκανα από το Scentsy είναι αυτό εδώ το μαξιλάρι, οι διαστάσεις του είναι 45x45 εκατοστά, σε αυτό το πολύ ωραίο χρωματάκι. Η αλήθεια είναι το αγόρασα γιατί θέλω να βάλω σε αυτό μία από τις μαξιλαροθήκες που σας έδειξα προηγουμένως. Δεν είχα μαξιλάρι τέτοιου μεγέθους, οπότε μου ήταν απαραίτητο. Για το τέλος θα σας δείξω μία πολύ όμορφη μαλακή κουβερτούλα που αγόρασα. Είναι αυτή εδώ με τα άκρως φθινοπορεινά χρώματα, κίτρινο, πορτοκαλί, κεραμιδί, μπέζ, λαδί. Έχει και κροσάκια, οι διαστάσεις της είναι 130x160 εκατοστά, είναι φτιαγμένη από 100% πολυεστέρα. Γράφει η ετικέτα του μαγαζιού ότι είναι μια κουβέρτα για τον ύπνο, εγώ θα τη χρησιμοποιήσω όμως για να κοιμόμαστε, θα την χρησιμοποιήσω ως ρικτάρι στο σαλόνι. Πάμε να δούμε πώς οργάνωσα το ντουλάπι κάτω από το νεροχύτη της κουζίνας. Όπως μπορείτε να δείτε, είχα πολλά απορρυπαντικά και διάφορα άλλα πράγματα
διάσπαρτα, οπότε κάθε φορά που προσπαθούσα να βρω κάτι, δυσκολευόμουν αρκετά. Έτσι λοιπόν έβγαλα έξω όλα τα πράγματα, αποφάσισα ποια από αυτά θα κρατήσω και ποια όχι και όσα κράτησα τα τακτοποίησα και τα οργάνωσα σε διάφορα καλαθάκια και δοχεία. Τα καλαθάκια και τα δοχεία τα αγόρασα όλα από το Jumbo, εκτός από τα λευκά, τα οποία αγοράστηκαν πριν 2 ή 3 χρόνια από το Lidl. Πάμε να δούμε τις αλλαγές που έκανα στη ραφιέρα του μπάνιου. Το πρώτο ράφι το άφησα ακριβώς όπως ήταν γιατί μου αρέσει πολύ το αποτέλεσμα. Στο δεύτερο ράφι άλλαξα το μεταλλικό καλάθι με ένα που είναι φτιαγμένο από μπαμπού. Μέσα σε αυτό το καλάθι έβαλα προϊόντα για τα μαλλιά και το σώμα και κάποια νερά μισελέρ και εννοείται ότι άφησα το κουτί που έχει μέσα χαρτομάντιλα. Τα χαρτομάντιλα τα χρησιμοποιώ καθημερινά μετά το πλύσιμο του προσώπου μου. Στο τρίτο ράφι έβαλα σε αυτό το πολύ όμορφο μεταλλικό κουτί κάποια από τα προϊόντα σώματος που έχω και στο μπέζ κουτί δίπλα με το καπάκι έβαλα τις στέκες, τα κλάμερ, τα σκράντσες και τις εκτένες που έχω, έτσι οργανώθηκαν πάρα πολύ ωραία. Στο τέταρτο ράφι, στο κουτί που είναι φτιαγμένο από μπαμπού, έβαλα το πιστολάκι και την ισιωτική μαλλιών. Η αλήθεια είναι ότι έψαχνα πάρα πολύ καιρό να βρω ένα τέτοιο κουτί που είναι μεγάλο σε μήκος και ευτυχώς βρήκα στο Jumbo. Δίπλα στο πράσινο μεταλλικό κουτί έβαλα κάποια επιπλέον προϊόντα σώματος και μαλλιών και στο τελευταίο ράφι, σε αυτό το μεγάλο μεταλλικό κουτί, έβαλα όλες τις σερβιέτες μου. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε like και το καμπανάκι, ώστε να παίρνετε ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούριο βίντεο. Εμείς θα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!